Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε. Θα θέλαμε να μας πείτε πόσο καθοριστική ήταν η χρηματοδότηση των EA Grants στην ανάπτυξη ψηφιακής πλατφόρμας στον ΚΕΠ. Καταρχάς, βρισκόμαστε εδώ στο κλείσιμο ενός προγράμματος, το οποίο έχει μεγάλη χρησιμότητα και πολλά ωφέλη για την καθημερινότητα των πολιτών. Πάνω από 1000 ΚΕΠ σήμερα σε ολόκληρη τη χώρα παρέχουν εξυγχρονισμένες υπηρεσίες, γρήγορες υπηρεσίες, γιατί το οφείλουμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό στο πρόγραμμα αυτό, το οποίο σήμερα κλείνουμε με μεγάλη επιτυχία. Οι ταχύτητες έχουν αυξηθεί, το πληροφοριακό σύστημα είναι ένα σύγχρονο και στοχευμένο πρόγραμμα που αντιμετωπίζει τις καθημερινές ανάγκες των πολιτών. Άρα λοιπόν η απάντησή μου είναι ότι ήταν καθοριστική η συμβολή του συγκεκριμένου προγράμματος και με την παρουσία μου σήμερα εδώ ήθελα να ευχαριστήσω τις 3 δότριες χώρες και αποδεικνύεται ότι όταν υπάρχουν συνεργασίες μόνο όφελος έχουν τα κράτη μεταξύ τους. Καλημέρα σας. Θα θέλαμε ένα μικρό σχόλιο σχετικά με το πρόγραμμα Χρηστή Διακυβέρνηση, Θεσμοί και Διαφάνεια και πώς αυτό το εργαλείο του χρηματοδοτικού μηχανισμού βοήθησε στο να απλοποιήσουμε και να φτιάξουμε κάποιες διαδικασίες που θα έρθουν πιο κοντά στον πολίτη. Το πρόγραμμα της Χρηστής Διακυβέρνησης υλοποιήθηκε τα τελευταία 5 χρόνια. Έχει ως βασικό σκοπό να ενισχύσει την εμπιστοσύνη των πολιτών στους θεσμούς στη χώρα μας, να ενισχύσει την εμπιστοσύνη στη δημόσια διοίκηση και με τον τρόπο αυτό ανέπτυξε εργαλεία και ενίσχυσε την εμπιστοσύνη των πολιτών με πολύ απλούς τρόπους. Πρώτα απ' όλα, μπορέσαμε να ενισχύσουμε τα ΚΕΠ, να κάνουμε περισσότερο ψηφιακά τα ΚΕΠ και όλες τις υπηρεσίες που βγάζουμε μέσα από το GovGR να τις προσφέρουμε και μέσα από το ΚΕΠ με έναν τρόπο που ενισχύει και την πρόσβαση των πολιτών που έχουν όχι ανεπτυγμένες ψηφιακές δεξιότητες. Το δεύτερο είναι ότι ενίσχυσε την αίσθηση ακεραιότητας και της λογοδοσίας στη χώρα μας με σημαντικά μέτρα προς την κατεύθυνση αυτή, το θεσμό του συνήγορου του πολίτη και επίσης έδωσε τη δυνατότητα να έχουμε ένα νέο πλαίσιο συνεργασία και με την αρχή διαφάνειας σε ό,τι αφορά τη σύγκρουση συμφερόντων. Πράγμα το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό επίσης για τη δημόσια διοίκηση στη χώρα μας. Πρέπει να ευχαριστούμε και τις δότερες χώρες. Πρέπει να ευχαριστήσουμε όλους όσους βοήθησαν στην υλοποίηση αυτού του πολύ σημαντικού προγράμματος. Είναι εξαιρετικά σημαντικό εργαλείο το οποίο θα έχουμε να μπορέσουμε να χρησιμοποιούμε τα επόμενα χρόνια. Προς όφελος του πολίτη. Σας ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε να το μάθει ο κόσμος περισσότερο. Ευχαριστούμε. Καλημέρα, είμαι από το ΚΕΠ και του ΚΕΠ Συντάγματος, που θεωρείται ένα από τα πρώτα που είναι το πρώτο της Ελλάδος και συνεχίζει δυναμικά την παρουσία του στον χώρο. Γνωρίζετε την ύπαρξη του χρηματοδοτικού μηχανισμού, του εργαλείου αυτού που είναι από την Νορβηγία, την Ισλανδία και το Λιχτενστάιν? Αυτά τα γνωρίζουμε, να τα εφαρμόσουμε είναι το θέμα μας λίγο και να μπούμε όλοι σε μια κοινή γραμμή, είναι η αλήθεια. Γιατί, το λέω γιατί εγώ ΚΕΠΕΚΕ, που έχω επιχειρηματικότητα, θα συνδράμει πολύ περισσότερο στη βοήθεια της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα. Στη δημιουργία δηλαδή νέων θέσεων και εργασίας και επιχειρήσεων. Και επίσης βοήθησε όλη αυτή η πλατφόρμα στο να φέρει τους πολίτες πιο κοντά και να κάνετε... Το σημαντικότερο είναι ότι έχει διευκολύνει τον πολίτη. Ότι δεν χρειάζεται να μαζέψει πολλά χαρτιά ή τα μαζεύει και τα φέρνει και αποστέλλονται ηλεκτρονικά. Δηλαδή δεν έχουμε θέμα πλέον γραφειοκρατίας τόσο μεγάλο όσο πριν. Βέβαια, οι παλιοί εμείς κρατάμε ακόμα λίγο, αλλά προσπαθούμε να το σταματήσουμε. Δεν θέλουμε τόσο χαρτί πιάσετε εδώ στο χώρο μας, είναι η αλήθεια. Πάντως σίγουρα η συνεργασία με τις δότερες χώρες και αυτός ο μηχανισμός που κάποιες χώρες, Νορβηγία, Ισλανδία, Λιχτενστάιν, αποφάσισαν να δώσουν τα χρήματά τους, ώστε εμείς εδώ να κάνουμε τη ζωή μας λίγο καλύτερη. Εμείς δώσαμε την ιδέα, ναι. Οπότε εκείνη καιρός δεν είναι να χρηματοδοτήσουν. Έτσι δεν είναι? Εμείς δώσαμε την ιδέα 2000. Άρα λοιπόν από εμάς ξεκίνησε, όπως όλα στον κόσμο. Καιρός λοιπόν να εισπράξουμε. Είναι το μόνο σίγουρο. Και πολύ καλά κάνουν. Και ευχόμαστε καλή συνέχεια και περισσότερα πράγματα. Να ευχηθούμε να πάει πολύ καλά το πρόγραμμα. Να πάει πάρα πολύ καλά το πρόγραμμα. Το σημαντικότερο είναι αυτό. Να πάει το πρόγραμμα και στη δύναμή σας. Την έχετε και τη στήριξή μας και προσπαθούμε πάντα για το καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ καλημέρα σας. Ευχαριστώ. Εσείς όχι μόνο γνωρίζετε την ύπαρξη του χρηματοδοτικού μηχανισμού. Χρηματοδοτικού μηχανισμού, αλλά είστε από τα βασικά στελέχη που έτρεξαν αυτό εδώ το πρόγραμμα. Θέλετε να μας πείτε 2 λόγια για τις προκλήσεις και για το πρόγραμμα συνολικά ως προς τα αποτελέσματά του στον πολίτη? Για μας αυτή η προτεραιότητα ήταν πολύ σημαντική, γιατί πέραν το ότι αφορά την εξυπηρέτηση του πολίτη και γενικότερα την ανάπτυξη
και την υποστήριξη της αρχής της διαφάνειας της δράσης της διοικητικής. Ήταν και μια συνεργασία που είχε να κάνει με χώρες εκτός Ελλάδος, που πραγματικά ήταν μια πρόκληση για να μπορέσει να συντονιστεί, να ξεκαθαριστεί, να παρακολουθηθεί όλη αυτή η διαδικασία. Οπότε νομίζω ότι προσφέρουμε στον Έλληνα πολίτη και γενικά στον Ευρωπαίο πολίτη έναν υψηλότερο βαθμό διαφάνειας στη δράση της διοίκησης γενικότερα. Και από την άλλη πλευρά για μας ήταν μια πρόκληση να καταφέρουμε με έγκυρο, αποτελεσματικό και πλήρη τρόπο να απορροφήσουμε τη σχετική προγραμματική δαπάνη ώστε να υλοποιηθεί το έργο απρόσκοπτα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε δύο λόγια για το δικό σας έργο της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας στο πλαίσιο του προγράμματος Χρηστή Διακυβέρνηση, Θεσμοί και Διαφάνεια. Πώς ήταν λίγο η συνεργασία σας με το διαχειριστή, αλλά κυρίως και με τις δότριες χώρες και ποια νομίζετε ότι θα είναι τα αποτελέσματα στον πολίτη. Ωραία. Το έργο έχει να κάνει με την ενίσχυση των δικλείδων ακεραιότητας οριζόντια στη δημόσια διοίκηση, παρέχοντας στην Εθνική Αρχή Διαφάνειας πολύ χρήσιμες μελέτες που θα βοηθήσουν την νομοπαρασκευαστική διαδικασία, πρακτικά εργαλεία για τους δημόσιους υπαλλήλους, αλλά και ποσοτικά δεδομένα προκειμένου να υλοποιήσουμε data-driven based policies. Να ρωτήσω λίγο, ποια ήταν η απήχηση των δημοσίων υπαλλήλων σε αυτή την προσπάθεια που κάνατε, σε συνεργασία και με τον ΩΣΑ, δηλαδή οι υπάλληλοι που εκπαιδεύτηκαν, θεωρείτε ότι σιγά σιγά θα αλλάξει και η κουλτούρα και η νοοτροπία και ότι αυτές οι αρχές μέσω του προγράμματος... Κοιτάξτε, η απήχηση που είχε το πρόγραμμα η απήχηση στους δημοσίους υπαλλήλους ήταν ενθαρρυντική. Συμμετοχή υπήρχε τόσο στην έρευνα όσο και στα webinars. Τα είδη δημόσια διοίκηση με πραγματικό ενδιαφέρον, θεωρούμε ότι ο αντίκτυπος των παραδοτέων του έργου θα είναι μεγάλος. Οπότε μένει και η διάχυσή τους, ώστε να αξιοποιηθούν για αυτά τα webinars, τα οποία είναι διαθέσιμα και τα έχουμε δει και πραγματικά είναι ένα φοβερό εργαλείο. Φυσικά. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ. Ωραία. Το νέο back office των ΚΕΠ, το νέο BO, όπως οι συνάδελφοι λέμε μεταξύ μας, είναι ένα νέο πληροφοριακό σύστημα, δυναμικό. Υπήρξαν άνθρωποι που στάθηκαν δίπλα μας, ακούσαν τις ανάγκες μας, είδαν τις ανάγκες των πολιτών και των επιχειρήσεων και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, σε μια πολύ καλή συνεργασία με το Υπουργείο τότε ψηφιακής, τώρα πλέον εσωτερικών, που μας στηρίζει και είναι δίπλα μας σε κάθε διαδικασία, μαζί με την ΕΔΙΤΕ καταφέραμε να υλοποιήσουμε ένα νέο πληροφοριακό σύστημα που εμπλέκει διάφορες διαλειτουργικότητες, που προσπαθεί να συνυπάρξει τις ανάγκες του πολίτη, των επιχειρήσεων αλλά και του δημοσίου υπαλλήλου, σε ένα καινούριο πλαίσιο που στο μέλλον θα πρέπει οι ανάγκες αυτές να ακούγονται πολύ πιο δυναμικά, να έχουν άμεσο αποτέλεσμα και να μπορούν να έχουν ένα άμεσο αντίκτυπο στην κοινωνία, στην οικονομική και κοινωνική ζωή αυτού του τόπου. Δουλέψαμε καλά γιατί, ξαναλέω, υπήρχαν άνθρωποι που ακούσαν τις ανάγκες μας και υπήρχε και όραμα και όλοι οι υπάλληλοι των ΚΕΠ νιώσαμε ότι είμαστε συνεργάτες σε αυτό το νέο πρόγραμμα που ελπίζουμε ότι στο μέλλον θα γίνει ακόμα καλύτερο. Ευχαριστώ. Τι κρατάτε από τη μέχρι σήμερα υλοποίηση του προγράμματος και τι θα θέλατε να πείτε στους πολίτες των δότριων χωρών? Καταρχήν να εκφράσω την βαθιά μου ευγνωμοσύνη που μου δόθηκε προσωπικά η δυνατότητα, η ευκαιρία να συμμετέχω κι εγώ στο να ενδυναμώσουμε τις διμερείς σχέσεις που έχουμε με τις δότριες χώρες και να τους πω ότι συνέδραμαν χωρίς να είναι παρόντες, αλλά συνέδραμαν αποφασιστικά σε μεγάλες αλλαγές που συντελέστηκαν. Μάθαμε πολλά πράγματα, έχουμε ακόμα πολλή δουλειά μπροστά μας, το αναγνωρίζουμε, αλλά πάντα με την συνεργασία και με μια αλήθεια στη σχέση μας, νομίζω ότι μπορούμε να πάμε μπροστά και μπορούμε να πάμε ακόμα καλύτερα. Από το πρόγραμμα κρατάω την επαφή μας, την εξωστρέφειά μας, τις προσωπικές ιστορίες όλων των πολιτών που ακούσαμε, που μοιραστήκανε μαζί μας όλο αυτό το διάστημα σε όλες τις εξορμήσεις, σε όλη την Ελλάδα. Κρατάμε το ότι οι πολίτες της Ελλάδας αισθάνονται πιο σημαντικοί όταν πηγαίνεις και ακούς τα προβλήματά τους, όταν πηγαίνεις εσύ σε αυτούς ή έχουν ένα σταθερό μέρος να έρθουν να σε βρούνε. Κρατάω ότι η τυπική έγγραφη επικοινωνία πάντα δεν τα λύνει όλα, ούτε τα ψηφιακά εργαλεία που μας βοηθούν βέβαια, αλλά σαν τη διαζώσης επικοινωνία και το μοίρασμα των ιστοριών δεν υπάρχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ
τις δότριες χώρες για αυτή την ευκαιρία. Κάναμε μια πληθώρα δράσεων που θα ήταν αδύνατον να γίνουν και δεν τις είχε ξανακάνει ποτέ ο συνήγορος του πολίτη και έφτασε μέχρι την τελευταία γωνιά της Ελλάδας. Αυτό που με χαροποίησε αυτό το πρόγραμμα ήταν ότι όλα τα προγράμματα που ήξερα μέχρι τώρα εστίαζαν πιο πολύ στο πώς θα αναπτυχθεί ένα σύστημα, μια υποδομή. Ενώ αυτό το πρόγραμμα ήταν διαφορετικό, κοίταξε το αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα είναι κάτι διαφορετικό από την υποδομή. Είναι τι θα μείνει εντύπωση στους ανθρώπους. Αυτό εμένα με επηρέασε στο πώς σχεδιάζω τα έργα πλέον. Ακόμα και στα δικά μου έργα που θα ασχοληθώ, κοιτάω πια πώς θα πάω προς το αποτέλεσμα, τι είναι η προστιθέμενη αξία που θα μείνει. Οπότε αυτή η αλληλεπίδραση που έγινε και αυτή η αιμονή πάνω σε αυτό το θέμα, νομίζω θα βοηθήσει όλους μας. Και το άλλο που μου άρεσε σε αυτό το πρόγραμμα είναι ότι έγινε μια άτυπη ομάδα μεταξύ διαφορετικών φορέων που συνεργάστηκαν και ανέπτυξαν κάποιες σχέσεις εμπιστοσύνης μεταξύ τους. Αυτό είναι μια τεχνογνωσία που υπάρχει και πιστεύω ότι θα συνεχίσει, γιατί ήδη συζητάμε μεταξύ μας τι άλλο να κάνουμε, τι άλλο να προχωρήσουμε. Είναι δύσκολο να γίνει και ξεφεύγει από το τυπικό. Οπότε αυτό το κρατάω εγώ σε επίπεδο αποτελέσματος.